Πήγαινε γιατί έχω να συζητήσω κάτι με τον πρακτικό φαρμακοποιό. Κάτι πολύ σοβαρό. Μάλιστα, άρχοντα μου. Είμαι ο Κακομοίρης. Είμαι φαρμακοποιός. Έτσι δεν είπαμε. Είμαι φαρμακοποιός, μάλιστα. Γιατί βρε παιδί μου με αναγκάζετε. Γιατί με αναγκάζετε. Να απλώνω χέρι πάνω σας κοτσαμάν επιστήμονες άλλοι. Σας παρακαλώ, μην το ξανακάνετε αυτό, δεν είναι αστεία αυτά. Παιδί μου, τι να κάνουμε, να, είστε ορκισμένοι, παίρνετε όρκους να μην κάνετε τον επιστήμονα και κρύβεστε με αυτόν τον τρόπο. Όρκους, ποιους όρκους, δεν καταλαβαίνω. Ποιους όρκους, άρχοντα μου. Παίρνεις όρκο να μην παραδεχτείς ότι είσαι επιστήμον. Ποιος σας το είναι αυτό, ο πνευστικός ιατρός. Ο Καραγκιός. Άντρε παλιοκιάκου, κατάφερες να μ' ανακαλύψεις βρε. Αμάν βρε παιδί μου κι εγώ που είπα θα σε τιμωρήσω. Φίλος εκεί μόνος που είχα διαβάσει. Παραμιλάω απ' την ταραχή μου και απ' τη χαρά μου που μ' ανακαλύψατε άρχοντά μου. Ο πρακτικός ιατρός μου είπε ότι έχεις τον κιστήμα και θέλεις ξύλο για να παραδεχτείς την επιστήμη. Α, έτσι σας είπε το Καστερζάρι. Κατσατζάρι σου είπα τα πατεριμά σου. Εσύ έχει χάρη που είναι εδώ ο αφέντης και δεν σου λέω τίποτα. Έλα ένα χέρι μπροστά σου. Εφέντη μου, πήγαινε μέσα. Εμείς θέλουμε να συζητήσουμε κάτι εδώ επιστημονικός. Να κάνουμε ένα συμβούλιο και φέρε μετά την κυρκυρίτσα να την εξετάσουμε. Μάλιστα, ιατρέ μου, να πηγαίνω μέσα και να κάνετε καλά την κόρη μου, σας παρακαλώ να την κάνετε. Βρε εσύ, βρε απατεώνα, ελέηνε, βρε προδότη, βρε ψεύτη. Τι πήγες και είπες βρε στον αφέντη ότι τάχα είμαι φαρμακοποιός. Κοίταξε τον αρέ. Ζητάει και τα αρέστα. Ρε χατζιχαβιάρι. Ρε χατζιταραμά πανάθεμα τον κοντός. Αμάν βρε με ξέρανες. Σε ξεράνω κι άλλο. Ρε καταλαβαίνεις ρε τι έχεις κάνει. Είναι καταλάβω βρε. Ρε καταλαβαίνεις που μας έχεις μπλέξει ρε. Εδώ ρε υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Τι πρόβλημα Καραγκιόζη μου πες μου. Τι πρόβλημα λέει. Ρε αυτουνού η Φατμέ, η πατημένη. Ποια πατημένη. Είπαμε Φατμέ το λέει το κορίτσι. Θα μας ακούσουνε, θα μας τιμωρήσουνε. Η Φατμέ, η πατημένη τέλος πάντων, η κόρη του. Ρε δεν μιλάει ρε, είναι μουγκή. Λες βρε Καραγκιόζη το καημένο το κορίτσι, μουγκό είναι. Τι λέει. Τι λέει ρε, το καημένο το κορίτσι, ζημιά που του έχουν κάνει τα Σύριανες. Ρε πιο καημένο κορίτσι ρε. Ρε δεν λέει τίποτα ρε αυτή. Μόνο αϊό λέει ρε. Θα μας πλακώσουνε στο ξύλο χατζατζάρι. Άμα μάθουν ότι είμαστε ψευτογιατροί και ψευτοφαρμακοποιοί θα μας κρεμάσουν το ψηλότερο κλαδί. Λάθος κάνεις Καραγκιόζη μου. Θα σε κρεμάσουνε το ψηλότερο κλαδί. Τι έκανε λέει. Άμα βέβαια. Και γιατί παρακαλώ. Δεν θα είμαστε παρέα στην κρεμάλα, διότι εσύ είσαι ο ιατρός, εσύ φέρνεις όλη την επιστημονική ευθύνη. Εγώ χάπια φτιάχνω, σωρόπια, φαρμακοποιός είμαι. Κοιτάξε τον αρέ. Έτσι το έχουμε, χατζατζάρι. Βεβαίως και έτσι το έχουμε. Άμα το έχουμε έτσι, σου φέρω εγώ ένα φάρμακο που πρέπει να μου φτιάξεις και άμα μου το φτιάξεις τρύπησε μου τη μύτη με χαρτά. Ποιο είναι αυτό το φάρμακο Καραγκιόζη? Το κουρνάβι του βουνού. Δεν το γνωρίζω, γιατί εγώ το ξέρω. Εμένα τι με νοιάζει. Ας σου φέρω εγώ να μου φτιάξει το κουρνάβι του βουνού και άμα δεν το γνωρίζεις, θα φωνάξουν εδώ τον Μπαρμπατσουρφέναγα, τον καθηγητή, να σου δώσει ένα εντατικό μάθημα φαρμακολογίας, ξανά στα θρανία χατζατζάρι, και να τα θυμηθείς όλα με το νι και με το σύρμα σου λέω. Τι λες βρε Καραγκιόζη μου, σε παρακαλώ, μη μου κάνεις βρε τέτοια αστεία. Να πέσω στα πόδια σου ο καψτερός, να πέσω να σε παρακαλέσω. Σηκώ πάνω,
Σήκω πάνω ρε να με παρακαλέσεις ρε. Εδώ η κατάσταση είναι σοβαρή. Δεν σου έχω πει ρε, ότι κάνεις σαν γλαμάρι. Δεν σου έχω πει ότι μπερδεύτηκε η γραβάτα με το σόβρακο ρε.